στην Ελλάδα και στο τραπεζικό σύστημα έχουμε μάθει να ζούμε με τις κρίσεις και να διαχειριζόμαστε κρίσεις. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι σήμερα και εμείς, εννοώ η Ελλάδα, αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαστε σε πολύ καλύτερη θέση να διαχειριστούμε αυτές τις κρίσεις. Και σε ευρωπαϊκό επίπεδο υπάρχουν πλέον περισσότερα εργαλεία. Δεν υπάρχει η άγνοια του τι κάνουμε που υπήρχε το 2010, αλλά και εμείς, νομίζω και το πολιτικό μας σύστημα, αλλά και η οικονομική μας ζωή έχει πλέον περισσότερα εργαλεία, περισσότερα μέσα για να διαχειριστούμε αυτές τις κρίσεις. Δεν συγκρίνω τη σημερινή κρίση με την κρίση του 2010. Η κρίση του 2010 ήταν τεραστίων διαστάσεων δομική. Εδώ είναι περισσότερο εξωγενής κρίση. Η οικονομία είχε συνέλθει ακόμη και μετά την πανδημία. Είδατε ότι το 2021 είχαμε μια ανάκαμψη της οικονομικής δραστηριότητας πολύ σημαντική. Δυστυχώς το σοκ προσφοράς, όπως το λέμε εμείς οι οικονομολόγοι, που προέρχεται και από τα καύσιμα και τώρα από τον πόλεμο στην Ουκρανία, έχει ανατρέψει το σχεδιασμό μας. Παρόλα αυτά, βλέπετε, οι εκτιμήσεις είναι ότι δεν μπαίνουμε σε αρνητικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Και αυτό νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Οι ελληνικές τράπεζες έχουν κάνει τεράστια πρόοδο τα τελευταία 2 χρόνια με τη συμπαράσταση και των προγραμμάτων της κυβέρνησης, Ηρακλής και τα υπόλοιπα, να μειώσουν σημαντικά τα κόκκινα δάνεια, ώστε να μπορούν να χρηματοδοτήσουν με πολύ καλύτερη βάση την ελληνική οικονομία. Και πραγματικά δεν υπάρχει, νομίζω, υγιής επενδυτική πρόταση που να έχει υποβληθεί στις τράπεζες και να μην έχει χρηματοδοτηθεί. Είναι επιτακτική ανάγκη η ελληνική οικονομία να επανέλθει σε διατηρήσιμους θετικούς ρυθμούς οικονομικής μεγέθυνσης για να αυξηθούν τα εισοδήματα, να δοθούν νέες προοπτικές στους νέους μας. Η χώρα δεν μπορεί να αναπτυχθεί αν δεν δώσουμε κίνητρα στους νέους ανθρώπους είτε να μείνουν εδώ είτε να επιστρέψουν από το εξωτερικό. Χρειαζόμαστε ανθρώπινο κεφάλαιο. Και για να μπορέσει η οικονομία να αναπτυχθεί πρέπει να έχει επενδύσεις. Για να έχεις επενδυτές πρέπει να έχουν αποδώσεις οι επενδύσεις. Και επομένως πρέπει και εμείς να ανταποδώσουμε κάτι στους επενδυτές μας. Έχουν επενδύσει πολλά στις τράπεζες, έχουν χάσει πολλά και πρέπει τώρα να τους δώσουμε ένα σαφές δείγμα ότι οι επενδύσεις τους θα έχουν ανταπόδοση. Αυτό νομίζω είναι γενικότερο για όλους και επομένως η έννοια του κέρδους πρέπει να επανέλθει στην κουλτούρα της επιχειρηματικής μας ζωή. Να μην θεωρείται ενοχή το κέρδος. Γιατί αλλιώς δεν θα έχουμε επενδύσεις. Και αν δεν έχουμε επενδύσεις, δεν θα έχουμε ανάπτυξη.